Κάποτε είχα πεθάνει για λίγο. Είχα πάει στον άλλο κόσμο. Είδα τις ομορφιές που υπάρχουν εκεί. Δεν ήθελα να φύγω. Στενοχωρέθηκα που γύρισα πίσω. Εκεί ήταν όλα φωτεινά, χαρά απερίγραπτη, παράδεισος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτο θάνατον πατήσας και της εν της μνήμασης ζωήν χαρισάμενος. Μου είπε μια μέρα ο Απόστολος: «Γέροντα, βρίσκεσαι σε τέτοια ηλικία και κάνεις ακόμη σχέδια για το μοναστήρι?» Του απήντησα: «Εγώ είμαι αιώνιος και όλοι έτσι πρέπει να νιώθουμε, να εργαζόμαστε ως αθάνατοι και να ζούμε ως ετοιμοθάνατοι. Επομένως μπορούμε να φυτεύουμε, να κτίζουμε, να προσφέρουμε χωρίς να σκεπτόμεθα αν προλάβουμε να απολαύσουμε οι ίδιοι». Εγώ πάντοτε όταν μεταλάμβανα έλεγα ένα τροπάριο από τον κανόνα της Αναστάσεως: «Ω Πάσχατο μέγα και ιερότατον, Χριστέ, ω σοφία και λόγε του Θεού και δύναμη».